Ρε εσείς, ρε παιδάκια, το είδατε το μορφωνιό ρε? Ρε παιδάκια, πολύ πίτσι πίτσι ρε παιδάκια, με τη Βεζιροπούλα Πάω να το πω στον πατέρα μου ρε. Για να πάω να φωνάξω τον πατέρα. Ρε πατέρα, πού είσαι ρε πατέρα? Ρε πατέρα, ρε πατέρα, ρε δεν ακούει. Κάτσε να πάρω μια πέτρα, την πετάξω. Όχι ωραία, όχι ωραία, τι φασαρίες, αντάρες, δαβατούρια είναι αυτά εδώ ρε. Συμβαίνει τίποτα αγοράκι? Όχι ωραία, θα σε πιάνω και θα σε κάνω. Εμένα πιάνεις ρε? Να πιάνεις εμένα εσύ ρε? Πρόσεξε ωραία, ζεύζεκ, θα σε πιάνω και θα σε χτυπάω κάτω ρε. Πω. Ωραία, φεύγα σου λέω. Φεύγα, θα σε πιάσω, θα σε χτυπήσω κάτω. Τι πιάνεις εμένα ρε? Φεύγα ρε μοντίστρα από εδώ πέρα. Θα σε πιάνω. Άντε από εκεί πέρα, παλιοκομότρια, φωνάξε τον πατέρα μου. Πού είσαι ρε πατέρα? Πού είσαι ρε πατέρα? Ποιος φωνάζει μου? Μόνο το παιδί μου είναι αυτό ο κοπρίτης, για να βγω να δω. Παιδάκι μου, τι κάνεις τέτοια ώρα εδώ πέρα νύχτα έξω? Δεν είπαμε δεν κάνει να βγαίνεις το βράδυ από το σπίτι? Ρε πατέρα, έχω να σου πω ρε πατέρα. Παιδάκι μου, τα μικρά παιδάκια δεν κάνει να βγαίνουν το βράδυ μόνα τους από το σπίτι. Βγαίνω. Γιατί βρε? Γιατί βγαίνεις εσύ? Αυτό είναι κακό. Μόνο με την μαμά και με τον παπά θα βγαίνετε. Γιατί το βράδυ κυκλοφορούν κακοί ανθρώποι. Δεν βλέπετε εδώ πέρα που γεμίσαμε αστυνομία να μας φυλάνε? Γιατί είναι αυτοί όλοι νομίζετε? Λοιπόν, τι έγινε παιδί μου κοπρίτη και ήρθες εδώ να με βρεις? Ρε πατέρα, έχω να σου πω ρε πατέρα πράγματα και θάματα. Πίτσι πίτσι πατέρα. Τι πίτσι πίτσι παιδάκι μου? Πατέρα πίτσι πίτσι, η Βεζιροπούλα με το μορφωνιό κάνουνε πίτσι πίτσι σούξου μουξου του μανταλάκια. Τι είναι αυτό ρε παιδάκι μου? Δεν καταλαβαίνω. Το λύσε ξυπίνα το παιδάκι μου. Παιδάκι μου, μόλις τελειώσουμε την παράσταση και πάρουμε τα λεφτά, θα πάω να σου πάρω ένα γύρο μεγάλο, διπλό. Δεν θέλω ρε πατέρα γύρο. Δεν θέλω ρε πατέρα γύρο. Εγώ σου λέω πίτσι πίτσι Βεζιροπούλα ρε πατέρα. Τι πίτσι πίτσι ρε παιδάκι μου? Για πες μου καλό μου, δώστε χαϊδέψω εγώ. Πατέρα, η Βεζιροπούλα κάνει ψέματα ότι είναι άρρωστη. Τι λες μου ρε παιδί μου? Λες αλήθεια ρε παιδάκι μου ότι η Βεζιροπούλα κάνει ψέματα? Ναι ρε πατέρα. Η Βεζιροπούλα είναι ερωτευμένη με τον μορφωνιό. Ήρθε ο μορφωνιός εδώ πέρα, της φώναξε, βγήκε έξω, δώσανε φυλάκια και μετά κάνανε πίτσι πίτσι σούξου μουξου του μανταλάκια ρε πατέρα. Σου λένε άμα την Παναβία σου λέω. Ρε παιδάκι μου, λες αλήθεια? Ναι ρε πατέρα. Παιδάκι μου, θα τρώγα το ξύλο της αρκούδας αύριο από το Βελιγγέκα. Αν λες αλήθεια με σώνεις από το ξύλο. Αλήθεια λέω ρε πατέρα. Ωραία παιδάκι μου. Άντε, φεύγα παιδάκι μου. Πήγαινε στην παράκα τώρα. Και αύριο θα πάρω τα λεφτά εδώ από την εξέταση που θα κάνω, θα σου πάρω παιχνίδια. Θα πάμε στα τζάμπο. Εγώ ρε πατέρα δεν θέλω να μου πάρεις παιχνίδια στα τζάμπο. Τι δεν θα σου πάρω παιδάκι μου? Θέλω να μου πάρεις φιγούρες Καραγκιόζη που πουλάει ο Καραγκιόζη παίχτης εδώ πέρα πίσω από την παράκα. Μετά να πάω να πάρουμε φιγούρες. Θα πάρουμε μωρό, εντάξει φεύγα. Άντε φεύγα, πήγαινε στο σπίτι. Φεύγω πατέρα. Φεύγω πατερούλη. Φεύγα παιδάκι. Φεύγα. Πω ρε παιδιά, είδατε τι πήγα να πάθω? Λέει αλήθεια παιδιά ότι έκανε ψέματα η Βεζιροπούλα ότι είναι άρρωστη? Μετά παιδάκια πρέπει να βρω το Χατζατζάρι. Αν βρω αυτό το Χατζιμπάμια θα κάνω ένα κόλπο εγώ της Βεζιροπούλας, θα το φυσάει και δεν θα κρυώνει. Κάντε ησυχία παιδάκια. Άμα δείτε το Χατζιαβάτι να μου πείτε παιδιά. Πού? Για να βγω να δω μωρέ, πού είναι? Αφού δεν είναι. Μου λέτε ψέματα? Αφού δεν είναι πίσω. Άμα το ξαναδείτε. Είναι πίσω. Για να βγω να δω μωρέ, είναι πίσω. Αφού δεν είναι μωρέ παιδάκια. Άμα το δείτε θα μου πείτε. Για να... Ρε Χατζιμπάμια,
Βρε Παναθεμά, γιατί βρε Καραγκιόζη μου χτυπάς? Ωραία, γιατί κρύβεσαι? Δεν κρύβουμε μωρέ, να κάπου εκεί πέσω, χτύπαγε το ξυπνητήρι από το κινητό, το είχα αφήσει πίσω από την παράγκα σου. Και τι έκανες με το κινητό πίσω από το ξυπνητήρι από την παράγκα μου? Άστα Καραγκιόζη, μεγάλη δουλειά. Χατζατζάρη, σου έχω βρει μεροκάματο. Εμένα βρε, τι μεροκάματο βρε Παναθεμά, εκεί ήθελα να σε βρω να σε ρωτήσω για το κορίτσι βρε, το έκανες καλά? Χατζατζάρη, μούφα. Τι μούφα βρε? Εγώ για γιατρός έστειλα, υδραυλικός έγινες? Μούφα Χατζατζάρη. Ποια ποια, τι? Α, δεν το γλιτώνουμε παιδιά το ξύλο από το Δερβέναγα. Θα φάμε ξύλο, δεν τρώμε. Θα φάμε παιδιά ξύλο από το Βελιγγέκα. Αφού τα παιδιά ρε Χατζατζάρη λένε όχι. Όχι, αυτή είναι βαλτία από το Σεράι, με τους ακούς. Λοιπόν Καραγκιόζη μου, πες μου τι έγινε τελικά με το κορίτσι, έχω μεγάλη αγωνία Καραγκιόζη μου. Χατζατζάρη, η Βεζιροπούλα το κάνει κόλπο. Τι λες Καραγκιόζη μου, τι κόλπο? Το κορίτσι είναι άρρωστο εκεί πέρα, του συνεπήρανε τα πνεύματα που πήγε στο Σεράι να περπατήσει μόνη της νύχτα έξω εκεί στον κήπο. Άστα ρε Χατζατζάρη, η Βεζιροπούλα είναι ερωτευμένη με το Μορφωνιό. Λες αλήθεια βρε? Λες αλήθεια Καραγκιόζη μου? Αλήθεια λέω Χατζατζάρη. Να και τα παιδάκια εδώ πέρα ήταν. Παιδιά λέω αλήθεια. Ορίστε Χατζατζάρη. Λοιπόν Καραγκιόζη μου, κάτι πρέπει να κάνουμε τώρα γι' αυτό. Να το πούμε στον Πασά να πάρουμε τα λεφτά. Όχι ρε Χατζατζάρη. Όχι ρε Χατζατζάρη, κρίμα το κορίτσι ρε. Ερωτευμένο είναι. Δεν θυμάσαι κι εμείς παλιά? Εγώ με την Αγλαία και εσύ με τη Χατζατζάρενα που ήμασταν ερωτευμένοι και βγαίναμε κρυφά για καφέ. Αχ βρε Καραγκιόζη μου, τι μου θύμισες τώρα. Τι τα ήθελες αυτά βρε Καραγκιόζη? Λοιπόν Χατζατζάρη, θα κάνουμε ένα κόλπο. Τι κόλπο Καραγκιόζη μου? Εγώ θα κάνω ότι είμαι ο γιατρός και εσύ θα κάνεις ότι είσαι ο φαρμακοποιός. Τι λες βρε? Που ξέρω εγώ βρε από βοτάνια και από τέτοια? Τι με πέρασες σε μένα βρε? Χατζατζάρη, κόλπο θα το κάνουμε. Έλα μέσα να σου εξηγήσω, να σου πω Χατζατζάρη. Άντε βρε, άντε, για πάμε μέσα. Έλα Χατζατζάρη μέσα να σου πω τι θα γίνει. Λοιπόν Χατζατζάρη, άκου. Αλήθεια Καραγκιόζη? Μάλιστα, έγινε Καραγκιόζη, εντάξει είμαι σύμφωνος. Είμαι σύμφωνος. Για κάτσε μωρέ, κάτσε να φωνάξω εγώ τον Πασά.